έκθεση. Έχει έκθεση λατομείο για φορτηγά, είναι στο λατομείο του Λιτοχώρου. Έχει φορτηγά, ανυψωτικά, μηχανήματα, διάφορα μηχανήματα που θα τα δούμε. Πάμε λοιπόν και τα βλέπουμε. Κοίτα καρότσα, έλα να τέτοιο κιόλας. Κοίτα καρότσα πως κάνει εδώ, κοιτάξτε παιδιά. Τι είναι αυτό? Αυτό διάζει στο χώμα, έτσι, Ναι. Ωραίο, πρωτότυπο. Πολύ ωραία. Και πληροφορίες. Πρωτότυπο το φορτηγάκι αυτό. Μάρκα είναι, Mitsubishi, όχι Fuso. Ωραία. Και δίπλα έχουμε εδώ, Νταλίκα είναι, καινούρια. Αυτά που βλέπετε είναι όλα καινούρια, είναι μέσα στην έκθεση. Αυτό τώρα λογικά είναι φορτηγό για χώμα. Ωραίο, καινούριο. Μάρκα. Μυρίζει κιόλας καινούριο. Πόσο θα έχει αυτό τώρα? Mercedes. Mercedes. Ανοίγει. Ναι, εντάξει. Μπήκαμε και μέσα στο φορτηγάκι εδώ που είναι ένα μικρό ανατροπής χώματος. Πολύ ωραίο καινούριο. Ραδιόφωνο, κλιματισμό, καθίσματα καινούρια. Πεντατάχυτο. Mitsubishi βλέπω είναι. Στροφόμετρο ωραίο. Καμπίνα ωραία, τριών ατόμων. Πολύ άνετο, ωραίο. Για χώμα μας είπε είναι ο κύριος. Για να συνεχίσουμε να πούμε και στα άλλα. Στείλε μόνο από είναι. Έτσι. Στείλε μόνο από είναι. 28.000. Θα σου στείλω δελτίο, δεν ξέρω τι θα κάνεις, ποτέ είναι εγώ τώρα. Γιατί έχει ειδικό χώρο κατανάλωσης που αποδεικνύει. Εδώ βρισκόμαστε στα λάστιχα. Το λογικά είναι από σκαφέα. Παιδάστε. Διάφορα λάστιχα με αλυσίδες. Γεια σας, καλησπέρα. Γεια σας, καλημέρα. Κοίτα λάστιχο, Αυτό τώρα τι? Γιατί πράγμα είναι αυτό? Απίστευτο. Αυτό τώρα γιατί? Αυτό είναι από μεγάλη φαγάνα, καφέ. Οι μπουλντόζες αυτές. Για τις μπουλντόζες. Τόσο Ναι, μεγάλα. τόσο μεγάλα. Αυτό το λάστιχο μπορεί να κοστίζει και 5.000 το 4. Δεν είναι μέσα, άνετα. Ναι. Κοίτα πως είναι μέσα το λάστιχο, τα λινά. Πω. Δηλαδή, άνετα, εγώ μπαίνω και κάθομαι εδώ μέσα.
Ναι, είναι τέτοιο. Κοιτάξτε λίγο για να καταλάβετε πόσο μεγάλο είναι το λάστιχο. Εγώ δηλαδή, άμα θέλω να μπω μπαίνω. Κοίτα τα ακούνε. Είναι από μπουλντόζες. Ναι. Για μπουλντόζες. Και αυτό το ίδιο. Για πιο μικρές μπουλντόζες. Είναι πανάκριβα αυτά. Αυτό τα μάξι έχουν 300 ευρώ. Κοιτάζεις αυτά. Από αυτό εδώ πέρα που είναι για φορτωτή λάστιχο, είναι 29525, είναι συγκεκριμένα L5. Είναι δηλαδή η χρήση που κάνει το L5, είναι το βάρος του πέλματος, η σκληρότητα, οι αντοχές που έχει κάθε λάστιχο. Αυτό το συγκεκριμένο π.χ. είναι για φορτωτή. Για φορτωτή. Ξέρεις ποιο έχουμε απορία και συγγνώμη, το μεγάλο αυτό γιατί είναι, κύριε? Αυτό μεγάλο, έλα να σας δείξουμε και το μεγάλο. Αυτό είναι αρχικά εδώ είναι το Galaxy, ας ξεκινήσουμε από αυτό. Είναι στην Ινδία χώρα κατασκευής, είναι της Yokohama, το λάστιχο, και είναι μια εταιρεία Galaxy που έχει επενδύσει πάρα πολύ στο χωματουργικό της. Δηλαδή είναι πολύ εξειδικευμένη και γι' αυτό θα δείτε και 10 πέλματα στην ίδια διάσταση. L3, L4, L5, L4 για σάβρες, L4 για φορτωτή. Ναι, είναι ιδιότητες στο ελαστικό, κατάλαβα. Πώς είναι στο αυτοκίνητο. Ακριβώς. Εδώ πέρα πάμε σε ένα λάστιχο Yokohama. Είμαστε και αποκλειστική αντιπρόσωπη στη Yokohama στο χωματουργικό. Πού είστε εσείς, πού βρίσκεστε? Εμείς βρισκόμαστε στη Θεσσαλονίκη, στο Καλοχώρι, στις καινούργιες μας εγκαταστάσεις που έχουν φτιάξει εδώ και 2 χρόνια. Είμαστε μια εταιρεία που κάθε χρόνο μεγαλώνει και συνεχίζουμε αυτά και προχωράμε, επενδύουμε πάνω στη δουλειά μας. Είμαστε εξειδικευμένοι σε αυτά τα κομμάτια. Μόνο με αυτά τα ελαστικά ασχολείστε? Ή έχετε και αυτοκίνητο και τα πάντα? Χωματουργικό, κατά κύριο λόγο, και με το τραχτερίσιο. Εκεί είναι η εξειδίκευσή μας και γι' αυτό ασχολούμαστε μόνο με αυτά. Εδώ είναι το Yokohama, είναι μια γνωστή ιαπωνική εταιρεία. Είναι πολύ γνωστή. Η Yokohama έχει και την Galaxy, δηλαδή είναι της Yokohama είναι το Galaxy. Αυτό το συγκεκριμένο μπαίνει σε μεγάλα λατομεία, είναι σε τάμπερ πάνω στα λατομεία και κουβαλάει. Σε μεγάλους σκαφείς δηλαδή? Ναι, σε πάρα πολύ μεγάλους. Αυτούς τους μεγάλους που βλέπουμε, όχι τους κανονικούς? Όχι. Αυτή είναι Κόστος από αυτό το λαστιχό πόσο έχει? Αυτό μπορεί να έχει και 20.000 ευρώ σε 20.000 ευρώ αυτό το λαστιχό? Ναι. Γιατί είναι και Yokohama, είναι διαστάσεις, είναι πάρα πολύ ενισχυμένο, έχει τα λινά που είναι πάρα πολύ για το βάρος που σηκώνει. Ναι. Αυτά κάθε πότε αλλάζουν, ας πούμε. Είναι αναλόγως με το. Είναι συνήθως, δεν πάνε με το χρόνο. Όλοι οι χωματουργοί το δουλεύουν με ώρες. Με ώρες. Με ώρες. Και είναι αναλόγως τη χρήση που κάνει. Δηλαδή αυτό το λάστιχο, άμα το βάλεις εδώ, θα κάνει 10.000 ώρες. Κατάλαβα. Άμα το βάλεις στο λατομείο το συγκεκριμένο, σε ένα άλλο που δεν είναι για αυτή τη χρήση, θα κάνει 1.000 ώρες και θα σου πει δεν είναι καλό τουλάχιστον. Μα όχι, εκεί είναι αυτό που ξέρουμε εμείς και είμαστε ειδικοί και θα σου πούμε ότι ξέρεις τι, αυτό το λάστιχο με αυτό το πέλμα θα μπει σε αυτό το φορτωτή σε αυτή τη χρήση. Άλλο λάστιχο, άλλο πέλμα εννοώ, θα μπει για διαφορετική χρήση. Κατάλαβα. Δεν μπορούμε να έχουμε σε όλες τις. Αλλάζετε και ελαστικά εσείς? Ναι. Κάνετε και αλλαγή ελαστικών? Ναι, αυτό το κάνουμε βέβαια στη Δράμα. Στη Δράμα. Εδώ στη Θεσσαλονίκη είμαστε ιδιαίτεροι στην πόλη. Στην πόλη. Ναι. Στη Θεσσαλονίκη είναι η χονδρική μας. Το κάνουμε σε όλη την Ελλάδα. Επομένως έρχεται ο πελάτης, σας λέει τι χρήση θέλει. Ακριβώς. Και εσείς του λέτε. Ακριβώς. Συλλέγουμε όσο παραπάνω στοιχεία μπορούμε για να μας πει για τι χρήση το κάνει. Και μετά σε δεύτερη φάση το λέμε ότι ξέρεις τι, για αυτή τη χρήση που κάνεις, στο φορτωτή που φοράς θα βάλεις αυτό. Ή θα βάλεις το L3 ή θα βάλεις το L2, το L4. Εδώ είναι L5 το λάστιχο. Τεράστιο. Είναι πολύ μεγάλο. Και αυτά τώρα που είναι λιγάκι αυτά είναι πιο... Για TCB, αυτά είναι πιο μικρά. Για μικρά φορτοκτάκια. Πιο μικρά και αυτά ακόμα θα δείτε, ας πούμε, ότι ξέρεις τι. Εδώ έχουμε το L5. Εκεί έχουμε L2, radial. Και εκεί L2, σημαντικό. Εδώ πάμε σε radial σε διαφορετικό πέλμα. Είναι για ανάλογος τι χρήση κάνει. Ανάλογα τι θέλει, ναι. Ελαφριά χρήση. Άρα εσείς ξέρετε επομένως τι χρήση θα το κάνει ο πελάτης σας εξηγεί και του συστήνετε ανάλογα εδώ και το τύπο του ελαστικού. Ακριβώς. Συνήθως έρχονται οι πληροφορίες σχεδόν έτοιμοι από όλοι οι πελάτες και μας λένε ότι ξέρεις τι Γιάννη, θέλω το L5 γιατί είναι για τη χρήση αυτή. Αλλά πάντα προσπαθούμε να συλλέξουμε παραπάνω πληροφορίες για να μην γίνει καμιά κακή
χρήση. Κακή χρήση και χαλάσει γρήγορα το ελαστικό ακριβώς, και μετά. Θα πιο γρήγορα το ελαστικό και μετά. Έχουν εγγύηση αυτά τα ελαστικά. Ναι, εννοείται. Το Galaxy έχει 7 χρόνια εγγύηση. Είναι πάρα πολλά τα χρόνια για το χωματουργικό που δίνουμε. Ναι. Και μετά στο Yokohama, γνωστή μάρκα για το αυτοκίνητα. Ναι. Ακριβώς. Εγώ να ρωτήσω κάτι άλλο, δεν ξέρω πολλά από αυτά, αλλά η Yokohama είπατε είναι η Ιαπωνική. Ναι. Το Galaxy είναι η Ινδία. Ναι, σωστά. είναι της Yokohama. Τι παντριά έχει γίνει τώρα εδώ. Είναι κάποιες εταιρείες που η μία αγοράζει την άλλη. Αχα. Η Yokohama, επειδή πιο μεγάλη, είχε αγοράσει παλιά τα μόνη της η Galaxy και έτοιμη σαν Galaxy και το έκανε το λάστιχο. Τώρα την έχει αγοράσει αυτή την εταιρεία Yokohama γιατί είχε δει ότι αυτό το λάστιχο είναι αντοχής, είναι πολύ καλό και την πήρε και την αναβάθμισε ακόμα παραπάνω. Απλά είναι στη χώρα προέλευσης είναι η Ινδία, δηλαδή εκεί που εκεί πέρα κατασκευάζονται. Όπως και αυτά κατασκευάζονται στην Ιαπωνία και στην Κίνα το Yokohama. Πολύ ωραία. Θέλετε να δείξουμε κάτι άλλο? Άλλα λάστιχα από εκεί, τα ίδια είναι και από εκεί. Μπορείτε να δείξετε και από εκεί, δεν τραβήξτε να θέλετε και κανένα βίντεο, δεν έχει κάτι παραπάνω. Ναι, τραβάμε και τα υπόλοιπα. Ευχαριστούμε για το χρόνο. Δεν τα πιάνει ζητή. Είναι καθένα έχει το τέτοιο, το κομμάτι του. Έχετε μηχανολογίες? Ναι, δουλειά μου αυτή. Ας έχει πιο μάρος. Λέμε σο. Άρα το λεπτό μου ανήκω είναι από κάπου. Αυτό πρέπει να σπάει πέτρες. Τυρνάβο. Κάτι τους βράχους τους βάζουν μέσα και τους κάνει πιο μικρά. Κάτι τέτοιο. Τεράστιο, Έχει την ταινία εδώ πέρα. Εδώ τώρα είναι οι τσάπες που λέμε. Hitachi, Φορτηγό για χώμα. Τεράστιο. Μικρός καφές. Μαν.
Μπετονιέρες. Ηλεκτρική, Ήταλοι, λέει. Όχι. Κοίτα μικρός καφές. Αυτό είναι ωραίο. Το οδηγάς και εσύ αυτό. Κι εγώ μπαίνω σε αυτό. Τι μπαταρία είναι. Πρέπει να είναι ηλεκτρικό. Έλα ρε, τι λες τώρα. Ή όχι. Ναι, είναι ηλεκτρικό. Θα ξέρεις. Πού το λέει. Να, δεν φαίνεται. Δεν ξέρω, μπορεί να είναι κάτι άλλο. Πιλωτήριο μέσα, Μικρός καφές, πολύ ωραίο. Μικρός, το μικρό κουβά. Σκούπα, Οι σκούπες που βλέπουμε στο δρόμο. Να που βρεθήκαμε εδώ όλοι γνωστοί. Είναι ουσιαστικά συναρμολογούμενα κοντέινερ αυτοαποθήκευσης. Μέσα σε λίγα λεπτά στείνετε τη δική σας αποθήκη κουμποτά χωρίς καθόλου εργαλεία. Πώς γίνεται αυτό? Μπορείτε να περάσετε να το δείτε. Για πάμε λίγο να το στο δούμε. βίντεο θα φανεί κιόλας σε λίγο. Έρχεται σε παλέτες, σε κομμάτια. Όλα αυτά απλώς κουμπώνουν. Και το φτιάχνουμε μόνοι μας. Ναι, εννοείται πως μπορούμε και εμείς να σας βοηθήσουμε με την ομάδα μας, αλλά και εσείς. Δεν είναι δύσκολο. 2-3 άτομα το κάνουν πάρα πολύ εύκολα. Αν δείτε εκεί το βίντεο. Ωραία, να ρωτήσω. Είναι το μέγεθος αυτό υπάρχει και μεγαλύτερο? Βγαίνει σε διάφορες διαστάσεις. Το ύψος και το πλάτος είναι στα 2 μέτρα. Και το μήκος είναι από 1 μέτρο μέχρι και 6 μέτρα. Και αν θέλουμε κάτι πολύ μεγαλύτερο, μπορούμε να ενώσουμε κοντέινερ, να φύγουν οι μεσοτυχίες και να φτάσουμε τα 6 μέτρα πλάτος και τα 10 μέτρα μήκος. Χρησιμοποιείται και για αποθήκη, Κατά βάση για αποθήκη, αλλά πολλοί το παίρνουν για γκαράζ, για γραφεία, σε εργοτάξια. Ναι, ναι. Μπορείτε να περάσετε να το δείτε.
Δηλαδή μπορεί να γίνει και γκαράζ, έτσι. Ναι, γι' αυτό η ράμπα είναι ένα αξεσουάρ που δίνουμε ή μπορεί κάποιος να πάρει ράφια να βάλει. Αυτό είναι ένα κόνσεπτ, δηλαδή δεν έρχεται μαζί με αυτά. Ωραία. Αυτό έτσι τώρα πώς το βλέπουμε, τι τιμούλα βγαίνει περίπου? Τα γράφει όλα αναλυτικά και στην ιστοσελίδα μας και στο φυλάδιό μας. Αυτό που βλέπετε είναι το meeting και είναι στα 2.500. Α, εντάξει, είναι προσιτό. Εντάξει. Και το πολύ σημαντικό είναι ότι δεν χρειάζεται άδεια, καθώς είναι συναρμολογούμενο. Α, πολύ σημαντικό και αυτό. Ναι. Άρα ούτε με έμφυα και τέτοια δεν μπλέκουμε. Τίποτα απολύτως. Ούτε άδειες. Τέλεια. Πολύ ωραία. Πολύ Πού σημαντικό. το βρίσκουμε αυτό? Εδώ το βρίσκουμε. Είναι το Go for Box. Και μπαίνουμε στην ιστοσελίδα. Όχι, στον Ασπρόπυργο στην Αθήνα. Μπορείτε να το βρείτε στην ιστοσελίδα μας, την οποία μπορείτε και να σκανάρετε εδώ. Είναι και αυτή εδώ, goforbox.gr. Και έχουμε και στα social media, στο TikTok, στο Instagram, κάνουμε βιντεάκια. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο. Καλές δουλειές. Ευχαριστούμε πολύ. Αυτά είναι παπούτσια εργασίας εδώ πέρα. Ναι. Βλέπω σε αυτό που φοράει η κυρία υπάρχει και ένα λόγο. Ναι. Μπορεί ο καθένας δηλαδή. Ναι. Σωστά. Το ζητάει από εσάς. Ναι. Έχουμε αυτό καθοδημένα όλα τα την υπηρεσία. Δηλαδή κάποιος θα το ζητήσει, θα το δώσουμε όλο το προϊόν μέχρι την εκδήλωση. Α, πολύ ωραία. Εδώ ρεβίλια, Ναι. Κοίτα. Ναι, ωραία αυτά. Αυτά είναι εργασία. Είναι κάτι, είναι γνωστή, ναι. Ναι. Caterpillar. 149 ευρώ. Εντάξει, έχει διάφορα. Υπάρχουν και πιο οικονομικές μάρκες, φυσικά και πιο οικονομικά παπούτσια εργασίας. Ναι. Το κανονικό μπλουζάκι πρέπει να δώσουμε αυτό και κάτω. Θα το βάλουμε και κάτω και θα φοράμε εκεί κάτω. Αυτά τα κάτω. Ναι. Είναι το απλό με την επωνυμία αυτή. Και φουτεράκια, Ναι, αλλά είναι και χειμωνιάτικη, παιδιά. Ναι, εντάξει. Και τα καπέλα βλέπω. Ναι. Και εδώ μπορεί να γίνει λόγο, έτσι. Σωστά, σε οτιδήποτε. Έχουμε και τα ανακλαστικά μας, είναι μια άλλη εταιρεία που είμαστε αντιπρόσωποι και έχει όλα τα χρώματα που μπορείτε να φανταστείτε. Μας παίρνουν κολυμπεράδες, κάθε εταιρεία έχει το λόγο της. Ωραία, και καπελάκια. Και μπαίνει και εδώ πίσω, έτσι. Ναι. Και καπελάκι και κράνος. Κράνος είναι ασφαλείας. Για εργοτάξιο. Δείγματα τώρα έχουν πάρα πολλά. Ναι. Ωραία. Εσείς που είστε, Θεσσαλονίκη? Είμαστε από Αθήνα. Αθήνα, Ναι, από Αθήνα. Και ισόρουχα έχει. Ναι, βλέπω ισοθερμικά εδώ. Αυτά τα βάλαμε γιατί τσαλακώνονται, δεν βγαίνουν ωραία να τα βγάλουμε. Και αυτά είναι ισόρουχα και αυτά δεν φαίνονται, αλλά δεν τα βγάζουμε. Είναι από πάνω μέχρι κάτω δηλαδή. Όποιος έχει άγχος έτσι να θέλει τη μάρκα. Ναι. Ωραία, εντάξει, είναι γνωστό ότι είναι αντοχή σε αυτά τα. Εγώ τουλάχιστον για τα υποδήματα το ξέρω. Ναι, είναι πολύ καλά. Σαν μάρκα, ότι είναι
αντοχής. Ποιοτικά φαίνεται που το πιάνεις. Ναι. Ωραία, καλές δουλειές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ποιο? Στρόγγυλο. Ποιο θες? Εκείνο που το μαύρο, το κάτω που είχε το στρόγγυλο. Δηλαδή? Α, για τον ήλιο ήταν αυτό? Αυτό τι είναι? Πήγε από πίσω έφυγε. Όχι, ήταν η κοπέλα από πίσω, λέω. Και εμάς. Ναι, θα μας μιλήσετε, να μας πείτε εδώ που είμαστε. Είμαστε στο λατομείο, στο Λιτόχωρο. Ναι. Αυτή τη στιγμή εμείς προωθούμε μαλαματίνα ρετσίνα. Επίσης προωθούμε και το νέο μας προϊόν που βγάλαμε, τη μάλαμα. Δηλαδή με λίγο λιγότερο. Ξέρουμε αυτό εδώ το κλασικό. Έχουμε πλέον και τη μάλαμα που βγάλαμε τώρα. Είναι με το 1/5 έχει είναι πλέον μέσα η ρετσίνα, οπότε είναι λίγο πιο ελαφριά και λίγο πιο premium. Ωραία. Οπότε έχουμε για να δοκιμάσει ο κόσμος εδώ πέρα και τη μαλαματίνα μας, εννοείται, την ξέρουν και το καινούργιο μας προϊόν. Για να το δούμε λίγο από κοντά, να την δούμε, την ξέρουμε. Εντάξει. Την ξέρουμε, την αγαπάμε, ναι. τη γνωστή μαλαματίνα, Άλλο τη το ρετσίνα. καινούργιο να δούμε τι είναι. Θα το δούμε και το καινούργιο προϊόν. Αυτό είναι το καινούργιο μας. Είναι και σε καινούργιο μπουκάλι κιόλας. Α, φαίνεται, ναι. Ναι, ωραίο. Συγκεκριμένα Τι μόνο διαφορά εμείς έχει τώρα αυτό? Έχει λιγότερη ρητίνη μέσα, οπότε είναι λίγο πιο ελαφριά και δεν χρειάζεται. Πιο light. Ναι, είναι πιο premium Α, σε γεύση πλέον και βγάζει πιο πολύ, έχει πιο πολύ σώμα, οπότε κρατάει και καλύτερα τη γεύση όταν τη δοκιμάζουμε. Βλέπω ότι έχει διαφορά και στο χρώμα ή κάνω λάθος? Είναι το μπουκάλι εκείνο λίγο διαφορετικό? Όχι, είναι το ίδιο, απλά είναι διαφορετικό μπουκάλι. Έχει διαφορά και στο Έχει χρώμα, διαφορετικά στο χρώμα, Μπράβο. έχει το 1/5 του ρετσινιού που είναι από το πεύκο. Μπράβο. Το ρετσινιού του πεύκου, γι' αυτό. Μπράβο. Είναι πιο παραπάνω, Φαίνεται. είναι 12% σε αλκοόλ, εδώ πέρα έχουμε το 11%. Το κλασικό, αλλάζει η άλλη συσκευασία. Είναι τα αρώματα του πιο εκλεπτισμένα, πιο φυτώδες, με αρώματα λεμονιού. Και αυτό είναι πολύ ωραίο. Και αυτό το κάνει διαφορετικό. Επίσης, Ωστόσο παραμένει η μαλαματίνα κλασική. Η κλασική συνταγή που έχετε. Επίσης και το μπουκάλι πλέον είναι διαφορετικό και μόνο η μάλαμα θα έχει αυτό το μπουκάλι το συγκεκριμένο, το έχουμε αποκλειστικά μόνο. Α, το έχετε σαν πατέντα κιόλας, έτσι? Όχι πατέντα, είναι συγκεκριμένο, το έχουμε μόνο για εμάς αυτό το μπουκάλι. Είναι συγκεκριμένο, έτσι βγαίνει για τη μάλαμα. σαν κόνος. Ναι. Πάρα πολύ ωραίο το σχέδιο, ναι, όντως διαφορετικό. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Θέλετε να δοκιμάσετε? Να σας πάμε να δοκιμάσουμε. Κανονικά πίνετε δροσερό, πίνετε παγωμένη. Το άρωμα είναι ίδιο, μπορώ να πω.
Παράγεται στο ίδιο νοπείο, δεν αλλάζει αυτό. Είναι πιο ελαφρύ απλά. Είναι όντως λίγο πιο φρουτώδες, μπορώ να πω. Πιο ελαφρύ είναι. Όντως είναι πιο φρουτώδης, νομίζω. Δεν ξέρω αν είναι τόσο ελαφρύ. Εγώ μπορώ να πω ότι θα είναι περίπου στο ίδιο στη γεύση μου, στους κάλικες τους δικούς μου. Αλλά είναι πιο φρουτώδες. Ακούγεται πιο πολύ το σώμα. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Πολύ ωραίο. Και ίσως σαν επίγευση είναι και πιο απαλό. Σαν επίγευση, Ναι. μπράβο. Αυτό που σου αφήνει Τα στο αρώματα τέλος. υπάρχουν, είναι έντονα τα αρώματα, είναι πολύ ωραίο. Ναι, όντως, είναι πολύ ωραίο. Καλές δουλειές, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Άμα θέλετε μπορούμε να παίξουμε και το παιχνίδι που έχουμε. Έχετε Βεβαίως. 13 κρίκους και πρέπει να βάλετε τους 2 κρίκους για να κερδίσετε ένα τέτοιο καπέλο μαλαματίνα. Δείξε μισούς εσύ, μισούς εγώ. Από πού ρίχνω, από εδώ. Σαν το Survivor δηλαδή. Κάπως έτσι. Ωραία. Υπάρχει να τα ρίξω τα μπουκάλια, έτσι. Όχι, καμία. Ρίξε μισούς εγώ, μισούς εσύ. Ευχαριστώ. Έχει και αέρα τώρα, εντάξει. Δεν πειράζει. Ό,τι κάνουμε. Ναι. Δεν πειράζει, πιο δυνατά, πάμε. Παραλίγο. Φυσάει κιόλας. Εντάξει, δεν είμαι Για κι θα το άσος. δοκιμάσω. Μια. Α, κάτι πήγε να γίνει. Αυτό ήταν πολύ καλή. Θέλει πιο λίγο. Κάτι πάει να γίνει. Ήταν πολύ καλή. Ε, Θέλουμε 2. Πάμε. δύσκολο. Μας τελειώνουν οι κρίκοι. Α, μπράβο. Έχουμε ένα. Χάσαμε. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Ευχαριστούμε. Βάλαμε το ένα.